Αμήν, αγαπητά μου αδέρφια. Αλληλούια, δόξα στο όνομα του Κυρίου. Ευχαριστούμε τον Θεό που είμαστε κοντά Του και ακούμε τον αιώνιο Λόγο Του που κατέβηκε από τον ουρανό. Ένα Λόγο που ο κόσμος δεν απολαμβάνει, δεν πιστεύει, δεν κρατάει, δεν ακολουθεί. Και να τα αποτελέσματα έξω. Ένας κόσμος που χάνεται στη φθορά και στην αμαρτία. Κλαίει η ψυχή μας πραγματικά, αδέρφια μου αγαπητά, για αυτά που συμβαίνουν τον τελευταίο καιρό και με τις φωτιές και με τα ατυχήματα. Αλλά όλα αυτά, αδέρφια μου, έρχονται να επιβεβαιώσουν αυτό που λέει η Γραφή, στεναχώρια εθνών εν απορία. Θέλει η γη, η θάλασσα και τα κύματα και οι λαοί θέλουν στην αποψυχή εκ των επερχομένων δεινών του κουνικουμένου. Γιατί, όπως γνωρίζετε και όπως βλέπετε καθημερινά, είναι μια κοινωνία που νομιμοποιεί κάθε μέρα την αμαρτία. Και πάμε από το κακό στο χειρότερο. Εσείς όμως, αγαπητά μου αδέρφια, να είστε βέβαιοι για την κλήση σας και την εκλογή σας. Φυλάξατε αυτούς επί την αγιωτά την πίστη σας, όπως λέει ο αδερφός μας ο αγαπητός, για να μπορέσετε μια μέρα να σταθείτε έμπροσθεν του βήματος του Χριστού και να ανταμοιφθεί έκαστος για αυτά τα οποία έπραξε, και εμείς θέλουμε να ανταμοιφθούμε, γιατί θέλουμε να είμαστε μαζί με τον Χριστό και να ζούμε με τον Χριστό αιωνίως. Να είστε βέβαιοι, αγαπητοί μου αδερφοί, δεν είναι τυχαίο ότι είμαστε σήμερα εδώ. Εγώ την Παρασκευή ήμουνα στην προσευχή στο σπίτι μου. Έχω περάσει τον τελευταίο καιρό διάφορα εκεί με τη μέση και την πλάτη. Λίγα βάρη, λίγα air condition, παρότι δεν το ανάβουμε και πολύ, γιατί χτυπάει πολύ το air condition. Έχω πάρει κρύωμα στην πλάτη και σήμερα έχω έρθει πάλι με πόνους. Αλλά την Παρασκευή στην προσευχή ακούω τη φωνή του Κυρίου και λέει, μήπως είναι η ώρα να πας Ηλιούπολη. Και λέω, με βλέπεις για Ηλιούπολη? Να μιλάς με τον Κύριο τώρα, Βλέπεις πώς είμαι, λέω, πονάω δεξιά, πονάω αριστερά, πονάω τα κόκαλά μου, πονάει η ομοπλάτη μου. Και η φωνή που άκουσα, ξέρετε ποια ήτανε? Είσαι μια χαρά. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αφού τελείωσε η προσευχή και άνοιξα το κινητό, βρήκα μήνυμα από τον ποιμένα σας που με καλούσε να έρθω στην Ηλιούπολη. Έρχεται ο Κύριος και συνομολογεί ότι είμαστε άνθρωποι δικοί Του, ότι Τον αγαπάμε, ότι Τον θέλουμε στη ζωή μας. Αμήν. Αγαπάμε τον Χριστό. Δεν είμαστε εδώ τυχαία. Κάτι ήρθαμε να πάρουμε σήμερα. Τι θα μας δώσει ο Λόγος? Ο Λόγος θα μας δώσει δύναμη. Είναι δύναμη Θεού προς σωτηρία εις πάντα τον πιστεύοντα. Και έτσι που λέτε, αγαπητοί μου αδερφοί, αυτό το μήνα τον Αύγουστο ήταν η αρχή της αναγεννήσεώς μου, τώρα που το θυμήθηκα, πριν από 30 χρόνια. 33 είναι κανονικά, αλλά τα 3 πρώτα δεν ήμουν αναγεννημένος. Από το 91 είμαι στην Εκκλησία. Ούτε λίγο ούτε πολύ έχω από τον περασμένο αιώνα μέσα στην Εκκλησία, όπως πολλοί από εσάς. Είναι ο δεύτερος αιώνας που έχουμε μέσα στην Εκκλησία. Και ευχαριστούμε τον Θεό που μας αναγέννησε και μας κράτησε σε ελπίδα ζώσα δια της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού, της κληρονομία ανάφθαρτων και αμίαντων και αμάραντων και αιώνιων πεφυλαγμένοι εις τους ουρανούς. Για ποιον? Για εμάς. Τι εμάς? Για σένα και για μένα. Γιατί μια ωραία μέρα
Ή μπορεί να ήταν και τόσο ωραία ημέρα, γιατί οι δικές μου ημέρες δεν ήταν ωραίες. Εγώ στη δυσκολία μέσα και στο θάνατο και στις φοβίες ζήτησα τον Κύριο. Αλλά άλλος μπορεί να το ζήτησε σε μια άλλη μέρα. Τι κάναμε? Κάναμε αυτό που δεν κάνει ο κόσμος. Το πιο απλό πράγμα του κόσμου. Μετανοήσαμε. Ποιος μετανοεί σήμερα? Το ξέρεις ότι αν φύγεις εσύ από τη ζωή, στην οικογένειά σου μπορεί να μην υπάρχει κι άλλος που να πιστεύει στον Χριστό. Που να ακολουθεί τον Χριστό. Όπως εσύ που λες είμαι μόνος μου εδώ. Ναι, είσαι μόνος σου εδώ, αλλά σε παρακολουθάνε. Βλέπουνε, πιστεύουνε. Εγώ στην οικογένειά μου, ανήψια μου, κουνιάδα μου και διάφοροι άλλοι έχουν εκδηλώσει επιθυμία να έρθουν να δούνε τι είναι εκεί που πας 30 χρόνια. Κάποια στιγμή έρχεται η στιγμή που ο Χριστός ξυπνάει τον άνθρωπο. Δεν θα μας χαρίσει μόνο τους φίλους και τους γειτόνους μας, θα μας χαρίσει και τους συγγενείς μας, τα παιδιά μας, τη γυναίκα σου, τον άντρα σου, δεν ξέρω ποιον έχεις έξω. Και τώρα μπορεί να λες είμαι μόνος εδώ, αλλά για σκέψου ότι η οφθάλμη του Κυρίου είναι πάνω σου. Γιατί είναι πάνω σου? Γιατί είσαι και ο μόνος στην οικογένεια πιστός. Είσαι ο μόνος που αγαπάς και ακολουθείς τον Ιησού. Είσαι ο μόνος που σηκώνεται το πρωί και διαβάζει. Ζητάει τον Κύριο. Εκ πρωίας λέει Κύριε, από το πρώτο της αυγής σε ακολουθώ και σε δοξάζω και σε υμνώ. Ευχαριστούμε τον Θεό. Θα διαβάσω διάσπαρτα από κάποια σημεία να δούμε και ποιες άλλες εκλογές έκανε ο Κύριος για να είμαστε εμείς σήμερα εδώ σε αυτή τη θέση. Και θέλω να ξεκινήσω, γιατί δεν θα μας πάρει και ο χρόνος, από την 903 σελίδα στο κατά Λουκά Ευαγγέλιο. Θα το πάμε κομμάτι-κομμάτι. Συγχωρήστε με και για τη φωνή μου, είμαι λίγο κρυωμένος. Όλα αυτά πάνε πακέτο βέβαια, αλλά πιστεύουμε ότι ο Κύριος θεραπεύει. Γάμα κεφάλαιο λοιπόν, θα διαβάσουμε το πρώτο κομμάτι που λέει «Εν το 15ο έτη της ηγεμονίας Τιβερίου Καίσαρος», 903 σελίδα. «Ότε ο Πόντιος Πιλάτος ηγεμόνευε της Ιουδαίας και τετράρχης της Γαλιλαίας ή το Ηρώδης. Φίλιππος δε ο αδελφός αυτού τετράρχης της Ιτουρέας και της Τραχονίτιδος χώρας και ο Λυσανίας τετράρχης της Αβυλινής επί αρχιερέων Άννα και Καϊάφα έγινε λόγος Θεού προς Ιωάννην τον ιόν του Ζαχαρίου εν τη ερήμο και ήλθεν εις πάσαν την περίχωρον του Ιορδάνου κηρύττων βάπτισμα μετανοίας εις άφεσιν αμαρτιών, όσοι είναι γεγραμμένο εν το βιβλίο των λόγων Ισαΐου του προφήτου λέγοντος «Φωνή βοόντος εν τη ερήμου, ετοιμάστε την οδόν του Κυρίου, ευθείας κάμετε τα στρίβους αυτού. Πάσας φάραξ θέλει γεμιστεί και πάνω όρος και βουνός θέλει ταπεινωθεί και τα σκολιά θέλει συγκίνηση ευθέα και η τραχείο εδέο μαλλί και πάσα σάρξ θέλει ειδή το σωτήριο του Θεού». Όταν κάποιος ζητάει από εσάς λόγο για το αν ο λόγος του Θεού στηρίζεται ιστορικά, να η απόδειξη. 3 κεφάλαιο Λουκά. Τι λέει το 3 κεφάλαιο του Λουκά? Στο 15ο έτος της ηγεμονίας του Τιβερίου Καίσαρος, Πόντιος Πιλάτος στην Ιουδαία, τετράρχης ο Ηρώδης, Φίλιππος στην Ιτουρέα και ο Λυσανίας στην Αβυλινή, αρχιερείς Άννας και Καϊάφας. Πράγματα αδιαφυσβήτητα και ιστορικά αποδεδειγμένα, αδερφοί αγαπητοί. Όπως τα λέει εδώ η Γραφή, έτσι τα λένε και τα ιστορικά βιβλία. Και ένα παράδειγμα, ότι το 15ο έτος της ηγεμονίας Τιβερίου Καίσαρος είναι το 29 μετά Χριστόν. Για όποιον δεν το ξέρει, ο Τιβέριος Καίσαρας Αύγουστος βασίλευσε από το 14 μέχρι το 37 έτος, 23 χρόνια. Πήγε 77 ετών. Εάν στο 14 που ξεκίνησε να βασιλεύει προσθέσουμε τα 15 που λέει εδώ η Γραφή, τι έτος βγάζουμε? Το έτος 29. Το οποίο τι μας λέει εμάς? Ότι ο Κύριος γεννήθηκε το -1, όχι το 1. 0 δεν υπάρχει. Και έχουμε και
μπροστά ποιον έχουμε? Τον Ιωάννη. Και τι έκανε ο Θεός στον Ιωάννη? Του έδωσε λόγο σε έναν άνθρωπο που έχει πληρωθεί μέσα από την κοιλιά της μάνας του με πνεύμα Άγιο. Και είχε τέτοια δύναμη ο Ιωάννης, ο οποίος μάλιστα ο Κύριος τον αναφέρει ως τον μεγαλύτερο των προφητών, ώστε τι έκανε? Πήγε στην έρημο να κηρύττει κήρυγμα μετανοίας. Και τι άλλο έκανε ο Ιωάννης? Έτρωγε ακρίδες και μέλι άγριο. Ακούτε αγαπητοί αδερφοί? Εάν σήμερα ο Κύριος έδινε σε κάποιον από εμάς αυτή την εντολή, τι θα ήταν το πρώτο πράγμα που θα έλεγε? Καλά να πάω. Τι θα τρώω εκεί? Δεν έχει τίποτα να τρώω εκεί πέρα. Ο Ιωάννης δεν τα σκέφτηκε αυτά τα πράγματα. Έχω τη δύναμη του Θεού, πηγαίνω στην έρημο να κάνω τον Λόγο του Θεού και με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, και τι τρώω? Ακρίδες και μέλι άγριο. Και το ένδυμά του τι ήτανε? Απλό. Ζώνη απλή και μια ζώνη στη μέση λέει, και ένα ένδυμα αγρίου ζώου. Αυτή είναι η δύναμη του Θεού που ενεργείται για να μπορέσει ο λαός να πλησιάσει τον Θεό. Και όλος ο λαός εκεί πέρα τι κατάλαβε? Ότι πραγματικά ο Ιωάννης είναι απεσταλμένος από τον Θεό. Και τι έκανε ο Ιωάννης? Τους έλεγε να βαφτιστώσει και στους όχλους και σε αυτούς που δεν θέλαν να βαφτιστούν, το λέει παρακάτω, τους έλεγε γεννήματα εθνικεχυδνών. Γιατί ήταν πολλοί που δεν θέλαν να βαφτιστούν, ενώ οι περισσότεροι θέλανε, υπήρχαν και πολλοί που δεν θέλαν να βαφτιστούν. Και τους έλεγε, κάμετε λοιπόν καρπούς αξίους της μετανοίας. Και μην αρχίσετε να λέτε, λέει, ότι πατέρα έχω με τον Αβραάμ, όπως είπανε και στον Ιησού, στο 6 κεφάλαιο, αν θυμάμαι καλά, στον Ιωάννη που του λένε, λέει, εμείς ένα πατέρα έχω με τον Αβραάμ, και μάλιστα τον προσέβαλαν τον Κύριο. Δεν γεννήθημε, λέει, εκ πορνείας. Εμείς ένα πατέρα, λέει, έχουμε τον Αβραάμ. Και τι γύρισε ο Κύριος και τους είπε, εσείς είστε πατρός διαβόλου. Γιατί αν ο πατέρας σας είναι ο Θεός, θα καταλαβαίνατε ότι για μένα ο Αβραάμ μίλησε. Και όχι μόνο ο Αβραάμ. Αν ανοίξουμε, θα σας το διαβάσω εγώ μόνο, γιατί θέλω να το δω και από μέσα. Είναι το 18, αριθμοί Δευτερονόμιο. Ποιος άλλος μίλησε για τον Κύριο? 17-18. Στο 18 λοιπόν στο Δευτερονόμιο έρχεται ο Μωυσής και λέει το εξής: προφήτην εκ μέσου σου θέλει αναστήσει σε Κύριος ο Θεός σου, 192 σελίδα, ως εμέ αυτού θέλετε ακούει. Κατά πάντα όσα εζήτησας παρακυρίου του Θεού σε Χορίβ εν την ημέρα συνάξεως λέγον, ας μην ακούσω πλέον τη φωνή Κυρίου του Θεού μου, μηδένα είδω πλέον το μέγα τούτο πυρ, δια να μην αποθάνω. Καλώς έχους είναι όσα ελάλησαν. Προφήτην λοιπόν εκ μέσω των αδελφών αυτών, θέλω αναστήσεις αυτούς εισέ και θέλω βάλει τους λόγους μου στο στόμα αυτού και θέλει λαλεί προς αυτούς πάντα όσα εγώ προστάζω αυτόν. Αλληλούια. 500 χρόνια, δεν θυμάμαι, προ Χριστού, ο Μωυσής, ο άνθρωπος του Θεού. Για μένα, λέει, είπε ο Κύριος, περί εμού, λέει, εκείνος έγραψε. Και εσείς δεν πιστεύετε, λέει, στα γεγραμμένα και λέτε ότι είμαι πατρός διαβόλου. Και συνεχίζει λοιπόν ο Ιωάννης και λέει, κάμετε λοιπόν καρπούς αξίους της μετανοίας και μην αρχίσετε να λέτε καθέ αυτούς πατέρα έχουμε τον Αβραάμ, διότι δύναται από τους λίθους τούτους να αναστήσει τέκνα στον Αβραάμ. Και τι άλλο τους είπε? Οι αξίνοι κοίτε στη ρίζα των δέντρων. Τους έλεγε, αγαπητοί μου αδερφοί. Ο λόγος του Θεού πρέπει να ελέγχει, δεν είναι μόνο για να κατευθύνει. Παν δέντρων λοιπόν, μη κάμνων καρπών καλών, εκόπτεται και εις πύρ βάλετε. Και μετά είπε για τους χιτώνες, είπε για τους στρατιωτικούς, τι θέλουμε κάμει, και εσείς, λέει, να μην βιάσετε κανένα, μην συκοφαντήσετε, αρκείστε στα συντηρέσιά σας. Είναι μία πρόσκληση, αγαπητοί αδερφοί, η οποία είχε προφητευτεί από τους προφήτες. Ιδού εγώ θέλω να αποστείλει τον άγγελό μου προπροσώπου σου, έτσι.
η οποία όμως εκπληρώθηκε. Μετά από αυτήν όμως την εκπλήρωση, ποια άλλη εκπλήρωση έχουμε? Διαβάζουμε στο 21, αφού φυλακίστηκε ο Ιωάννης, γιατί έπρεπε σε εκείνο το σημείο να τελειώσει η διακονία του. Αφού δε βαπτίσει πάσο λαός, βαπτιστέτος και του Ιησού και προσευχομένου, ηνύχθη ο ουρανός και κατέβη το Πνεύμα το Άγιον, εν σωματική μορφή ως περιστερά επ' αυτόν, και έγινε φωνή εκ του ουρανού λέγουσα: «Συ είσαι ο Υιός μου αγαπητός, εις σε ευαρεστήθη». Μετά τον Ιωάννη, τον πρόδρομο, ποιος παίρνει τη σκητάλη? Ο ίδιος ο Κύριος. Και κατεβαίνει το Πνεύμα το Άγιο σαν περιστερά και ο Πατέρας είναι παρόν και λέει: «Αυτός είναι ο Υιός μου αγαπητός, εις τον οποίον ευαρεστήθη». Και ξεκινάει ο Κύριος με βάφτισμα, το οποίο γνωρίζετε ότι μπορούσε και να μην το κάνει, αλλά έπρεπε να το κάνει για να εκπληρώσει τον νόμο. Δεν ήρθα, λέει, να καταργήσω. Τι ήρθα να κάνω? Να εκπληρώσω. Και πώς το εκπλήρωσα? Με βάφτισμα. Αν δεν έχεις βαφτιστεί, μην το αμελείς, γιατί αυτός βαφτίστηκε. Και τι λέει η Γραφή? «Παράδειγμα έδωκεν εις ημάς, για να ακολουθήσουμε τα ίχνη αυτού». Και πήρε λοιπόν τη σκητάλη λοιπόν ο Ιησούς, και διαβάζουμε στην άλλη σελίδα, στην 905, στο ε δεξιά, ενώ ο όχλος συνέθλιβεν αυτόν, για να ακούει το Λόγο του Θεού, γιατί είχε ξεκινήσει να μιλάει το Λόγο του Θεού από την Καπερναούμ. Στο προηγούμενο κεφάλαιο έχει βγάλει και δαιμόνιο στη συναγωγή. Τώρα να δούμε σε ποιους δίνει τη σκητάλη, έτσι. Ύστα το πλησίο της λίμνης Γενισαρέτ, βλέπει δύο πλοία, ιστάμενα παρά τη λίμνη, και οι αηλιείς αποβάντες από αυτόν εξέπλυναν τα δίκτυα. Μπήκε σε ένα από αυτά, το οποίο ήταν του Σίμωνος, παρακάλεσε αυτόν να το απομακρύνει από τη γη και καθίσασε δίδασκε εκ του πλοίου τους όχλους. Εξήλθε διδάσκων, κηρύττων, θεραπεύων. Το ίδιο κάνει σήμερα ο Κύριος, διδάσκει, κηρύττει, θεραπεύει. Είναι η σειρά σου να πάρεις τη θεραπεία σου. Πώς? Δια της πίστεως. Με την πίστη, λέει, στο όνομα αυτό, κάθε ένας δικαιούται δωρεάν. Τι δικαιούται δωρεάν? Την ελευθερία του. Και αυτή την ελευθερία, αν την έχεις πάρει, κράτησέ τη. Μην την αφήσεις πίσω την ελευθερία σου. Εγώ προσπαθώ να την εργάζομαι, γιατί θυμάμαι από πού με έβγαλε. Ποτέ δεν ξεχνάω που ήμουνα. Ήμουνα στο θάνατο, ήμουνα στις φοβίες, ήμουνα μέσα στον κόσμο, στην αμαρτία. Και αυτός με ελευθέρωσε. Και τον ευχαριστώ και συνεχίζω κάθε μέρα να τον ευχαριστώ. Και να ζητάω την παρουσία του Πνεύματος του Αγίου, γιατί? Για να μένω καθαρός. Μην προσπαθείς με τις δυνάμεις σου. Δεν φτάνουν οι δυνάμεις σου για να μείνεις καθαρός. Χρειάζεσαι το Λόγο του Θεού και το Πνεύμα του Άγιο. Πρέπει να το ζητάς, όπως είπε και ο αδερφός στην αρχή. Μην καθόμαστε στην προσευχή έτσι. Να ζητάμε: Κύριε, θέλω το Πνεύμα το Άγιο να με επισκεφτεί. Θέλω να βεβαιώνεις το Λόγο στην καρδιά μου και να με αυξήσεις, να με οικοδομήσεις, να με στερεώσεις, να με θεμελιώσεις. Όπως έκανες με τους Αποστόλους και με τους πρώτους χριστιανούς, το ίδιο κάνει και σήμερα. Και σε προτρέπει και ο Λόγος, λοιπόν, εσύ που ελευθερώθηκες, στους Γαλάτες, στο στο 1 εδάφιο, εν τη ελευθερία με την οποία ελευθέρωσε ημάς ο Χριστός, τι να κάνει? Μένω σταθερός και να μην υποβληθώ πάλι σε ζυγό δουλείας. Μην έρθει πάλι ο πονηρός και μου φέρει καινούργια πράγματα. Υπάρχει περίπτωση εγώ που πάω εκκλησία και διαβάζω το Λόγο του Θεού και πιστεύω στον Ιησού και πληρώνω με Πνεύματος Αγίου να με αγγίξει ο πονηρός? Όχι! Δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά τι θα κάνει ο πονηρός? Θα προσπαθήσει. Άφησε, λέει, τον Κύριο στους πειρασμούς, Ματθαίος Δελτά, έως καιρού. Και πάλι ξαναγύρισε να τον πειράξει. Και πηγαίνανε οι Φαρισαίοι, οι γραμματείς και λοιπά και λέγανε τα δικά τους, ξέρετε. Και του λέει: τι με πειράζετε? Ας πούμε για το... Τι να δώσουμε, λέει, φόρο στο Καίσαρα ή να μην δώσουμε? Επέστρεψε ο πονηρός έως καιρού.
Το πιάσαμε, τελείωσε. Θα πει δώστε στον Καίσαρα, του Καίσαρα είναι. Μη δώσετε στον Καίσαρα, τι είναι αυτός, αντιστασιακός. Το παγιδεύσαμε. Και τους έδωσε την απάντηση, μια από τις απαντήσεις τις πολύ σοφές, τα του Καίσαρα στο Καίσαρι και τα του Θεού στο Θεό. Υπάρχει περίπτωση ο πονηρός να σε ξαναπλησιάσει με πρόταση άλλη. Θα σου φέρει κάτι καινούριο, θα σου φέρει κάτι νέο. Θα θέλει στο καθαρό μπαούλο σου να σου βάλει κάτι βρώμικο μέσα. Πώς πλησίασε τον Ιούδα? Είδε τη φιλαργυρία του, είδε την καρδιά του. Αυτού του αρέσουν οι βόλτες. Τι ήταν εκεί τα night club της εποχής, δεν ξέρω, που πήγαινε τα βράδια, που έπαιρνε τα χρήματα, κάπου θα πήγαινε, δεν ξέρω. Γιατί να θέλει να παίρνει συνέχεια χρήματα? Κάτι έκανε, κάτι είχε στο μυαλό του, κάπου τα σκόρπαγε. Μη σας κάνει εντύπωση. Γι' αυτό λέει φυλάξατε, λέει, την καρδιά σου με τα πάσης φυλάξεως. Με τα πάσης φυλάξεως την καρδιά σου, την καρδιά σου. Και μη σας κάνει καμία εντύπωση ότι μπορεί να ξαναέρθει ο πονηρός. Γι' αυτό λέει ο μαθητευτής εις της Βασιλείας του Θεού ομοιάζει με άνθρωπο οικοδεσπότη που εκβάλλει εκ του θησαυρού αυτού νέα και παλαιά. Θα έρθει ο γείτονάς σου, η γειτόνισσά σου και θα αρχίσει να σου μιλάει για τα σύριαλ. Θα πει ο γείτονάς σου να πάει να πιείτε ποτό σε κάνα μπαράκι. Γιατί βρε αδερφέ, σε βλέπω όλη μέρα είσαι, πάμε στο διπλανό το μπαράκι να πιούμε ένα ποτάκι, μα αφού από εκεί μέσα βγήκες, εκεί θα ξαναπάς. Θα πρέπει να τον αποφύγω, βέβαια, πρέπει να τον αποφύγεις. Για να γυρίσουμε στο λόγο λοιπόν, αφού του δάνεισε ο Σίμωνας το πλοίο του, του λέει πάρε το πλοίο στα βαθιά και ρίψε τα δίκτυα για να ψαρέψεις. Και αποκριθείς ο Σίμων είπε προς αυτόν τη δάσκαλε, διόλοι στις νυχτός σκοπιάσαντες δεν πιάσαμε ουδέν. Επί το λόγο σου όμως θέλω ρίψει το δίκτυο. Και αφού έκαναν αυτό γνωρίζουμε το αποτέλεσμα. Συνεκλείστηκε μέσα στα δίκτυα πλήθος ιχθύων και έκαμε νεύμα και συντρόφους άλλων πλοίων, βοηθήσαν, γιατί και τα δύο τα πλοία ευηθίζονται. Το πρώτο μάθημα που παίρνουμε εδώ είναι ότι ο Κύριος ανταποδίδει τη χάρη που του κάνεις. Δεν υπάρχει περίπτωση να εργάζεσαι για τον Κύριο, οτιδήποτε έργο κάνεις, από μια απλή προσευχή, από μια απλή δωρεά που θα δώσεις κάπου, από που θα σε στείλουν κάπου να εργαστείς για τον Κύριο, να μιλήσεις σε μια ψυχή, δεν υπάρχει περίπτωση να μην ανταμυφθείς. Και αν σε στείλει και κάπου να πας. Μακάριος είναι, λέει, ο εκτελεστής έργου στην εκτέλεση αυτού. Και όταν λοιπόν ο Πέτρος είδε ότι βυθίζονται τα πλοία, τι κατάλαβε? Ότι έγινε κάτι υπερφυσικό. Και τότε άρχισε μέσα του να στερεώνεται αυτό που ήξερε και το είπε στο τέλος στον Κύριο, ότι εσύ είσαι ο Υιός του Θεού, ο Χριστός. Δεν μπορεί να γεμίσονται έτσι τα πλοία να βυθίζονται. Και τους κατέλαβε με μεγάλη έκπληση, αλλά τι τους είπε ο Ιησούς? Σίμωνα, λέει, μη φοβάσαι για αυτό που είδες. Ήταν πολύ δυνατό, έτσι. Από τώρα ανθρώπους θέλεις αγρέφη. Και άφεραν τα πλοία εις τη γη, άφησαν τις άπαντες, ακολούθησαν αυτόν. Γιατί? Καταλάβανε ότι αυτός πρέπει να είναι ο Μεσσίας που περιμένουμε διαβάζοντας τις γραφές. Για να δούμε στο 27 εδάφιο μια άλλη κλίση που έκανε ο Κύριος. Θα πάμε από κλίση σε κλίση, λίγο πιο σύντομα να μας προλάβει ο χρόνος, γιατί θέλουμε να καταλήξουμε κάπου. Στο 27 λοιπόν εξήλθε και βλέπει έναν τελώνη, Λεβίν το όνομα, καθήμενο στο τελώνη και του λέει ακολούθημη. Και αφήσας άπαντα εσηκώθηκε και ακολούθησαν αυτόν. Και έκαμε σε αυτόν ο Λεβίς, προσέχτε, υποδοχή μεγάλη εν τη οικία αυτού. Και ή τον πλήθος πολύ τελολών και άλλων, ήτινε σε κάθονται με ταυτόν στην τράπεζα. Και παρακάτω βέβαια είναι κάτι που δεν μας απασχολεί στο παρόν θέμα. Εγώγησαν οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι ότι τρώγει και πίνει με τα μαρτωλών και τελωνών. Και είπε εκείνο το περίφημο ότι δεν ήρθα να καλέσω δικαίους, αλλά μαρτωλούς σε μετάνοια. Αυτό που μας απασχολεί όμως εδώ, στην κλίση του Λεβί, βάλ τον εαυτό σου στη θέση του. Περνάει κάποιος που έχει ακούσει ότι κάνει θαύματα και σου λέει σήκω, ακολούθαμε. Θα το έκανες?
Σας ρωτάω, θα το έκανε κανένας? Όχι, δεν θα το έκανε. Γιατί ο Λεβίς άφησε τα πάντα και ακολούθησε αυτόν? Γιατί ήξερε τις γραφές, αγαπητοί αδερφοί. Και με αυτά που άκουσε μέχρι εκείνη τη στιγμή, τα θαύματα που είχαν γίνει, από τα βγήκε ο Κύριος στη διακονία, στην Καπερναούν με το δαιμόνιο, στο γάμο της Κανά, τα θαύματα στα πλοία, με τον τυφλό, με το δαιμονιζόμενο, τόσα γίνανε πράγματα μέχρι να φτάσουμε στο Λεβί. Αυτά που άκουσε, λέει, αυτός πρέπει να είναι ο Μεσσίας. Και περίμενε ο άνθρωπος αυτός την πρόσκληση, όπως την πήρες και εσύ μια μέρα, που σου είπε ο Χριστός, ακολούθησέ με. Γονάτισες, έκλαψες, αναγεννήθηκες, ακολούθησες και σήμερα είσαι εδώ. Και είσαι χαρούμενος, να είσαι χαρούμενος. Χαίρετε, λέει Κυρίω πάλι, και θέλει πάλι, λέει, θα πω χαίρετε. Πάντα λέει χαίρετε. Αδιαλείπτως προσεύχεστε, κατά πάντα θα ευχαριστείτε. Χαρά μεγάλη θα έχεις στην καρδιά σου, γιατί έχεις μαζί σου, ξέρεις ποιον έχεις μαζί σου? Αυτόν που έφτιαξε το σύμπαν. Αυτόν που σου έχει τάξει τον παράδεισο, που σου έχει τάξει τη ζωή την αιώνια. Αυτόν που θα σε πάει στη Νέα Ιερουσαλήμ. Αυτόν που θα δεις στο θρόνο του Πατέρα και να τρέχει ο θρόνος του Πατέρα το ποτάμι, το καθαρό νερό, και θα ποτίζει το δέντρο της ζωής με τα φύλλα τα 12 που λέει στην Αποκάλυψη για κάθε μήνα του χρόνου. Αυτός σε κάλεσε. Και έτσι λοιπόν, αγαπητοί μου αδερφοί, τα άφησε όλα. Φαίνεται από το τραπέζι που του έκανε ότι είχε μεγάλη περιουσία, έτσι. Δεν ήταν κανένας φτωχός. Και οι τελώνες εκείνη την εποχή, όπως και ο Ζαχαίος, ο οποίος είχε κατακλέψει τον κόσμο για να λέει τα ημίς των υπαρχόντων, μου λέει, αν την αηθήκησα 4 φορές περισσότερο και τα δίνω και τα μισά στους φτωχούς, καταλαβαίνετε τώρα τι κλοπή γινόταν. Ήταν η εφοριακή της εποχής. Το σημείο όμως αυτό που μας απασχολεί εδώ είναι ότι ο άνθρωπος ήταν μελετημένος. Και εμείς σήμερα που περιμένουμε τον Ιησού Χριστό, πρέπει να είμαστε προσμένοντες και πνεύμα Άγιο να είναι, να είμαστε δίκαιοι ευλαβείς. Ποιος? Όπως ο Σιμεών. Τι ήταν ο Σιμεών? Δίκαιος ευλαβής, προσμένον την παρηγορία του Ισραήλ, και πνεύμα Άγιο ήταν επ' αυτόν. Και τι είπε? Νίνα πονείς στο δούλο, Κύριε, είμαι έτοιμος, πάρε με. Το δούλο σου δέσποτα, κατά το ρήμα σου εν ειρήνη. Και πιστεύουμε ότι μετά τον πήρε ο Κύριος. Θέλω να διαβάσω μόνο στο 12, δεξιά σελίδα, άλλο ένα σημείο, πώς πέρασε σκητάλη στους μαθητές. Εν εκείνες δε τις ημέρες εξήλθεν εις το όρος να προσευχηθεί και διανυκτέρευε στην προσευχή του Θεού. Και ούτε έγινε η μέρα, έκραξε τους μαθητάς αυτού και εξέλεξε εξ αυτών 12, τους οποίους και ονόμασε Αποστόλους. Τον Σίμωνα, τον οποίο ονόμασε Πέτρο, Ανδρέαν, τον αδελφόν αυτού, Ιάκωβο, Ιωάννη, Φίλιππον, Βαρθολομαίον, Ματθαίον, Θωμάν, Ιάκωβον, Αλφαίου, Σίμωνα, τον Ζηλωτήν, Ιούδαν, αδελφόν Ιακώβου και Ιούδαν, τον Ισκαριώτην, ώστις και έγινε προδότης. Σας το πάω από κλίση σε κλίση για να καταλάβουμε ορισμένα πράγματα. Το πρώτο που πρέπει να καταλάβουμε σε αυτό το σημείο εδώ είναι ότι ο Κύριος διανυκτέρευε στην προσευχή του Θεού. Θα μου πεις, εγώ δουλεύω αύριο. Ναι, αλλά ο Θεός βλέπει τον αγώνα που κάνεις. Αυτή τη μισή ώρα που γονατίζεις, τα 10 λεπτά, το τέταρτο, τη μια ώρα, τις 2 ώρες. Μπορεί να προσεύχεσαι μέχρι τις 12, μία η ώρα, Θεός το βλέπει. Θα πάρεις το μισθό σου, θα πάρεις το έτοιμά σου. Το πιστεύεις ότι θα πάρεις το έτοιμά σου? Διαπίστως έγιναν τα πάντα. Και διαπίστως είμαστε εδώ και διαπίστως θα πάμε στον ουρανό. Το πιστεύεις ότι θα πάμε στον ουρανό? Αλληλούια! Πιστεύεις στην αρπαγή της Εκκλησίας? Εγώ το πιστεύω. Έχω δει τόσα. Γιατί να μην πιστεύω στην αρπαγή της Εκκλησίας? Είναι τίποτα αδύνατο για το Θεό? Δεν την έχουμε δει. Είναι κάτι που πραγματικά δεν το έχουμε δει. Αλλά δια της πίστεως πιστεύουμε ότι ο Θεός είναι δυνατός να το κάνει. Είναι δυνατός ο Θεός να κάνει τα πάντα? Αμήν. Αμήν. Δεν μας έχει θεραπεύσει. Δεν μας έχει τακτοποιήσει. Δεν έχει βάλει τη ζωή μας σε ένα αυλάκι. Δεν είναι τα ψυγεία μας γεμάτα. Μας λείπει τίποτα. Δεν πληρώνουμε τη ΔΕΗ. Δεν πληρώνουμε το νερό. Δεν έχουμε τα τηλεφωνά μας. Δεν έχουμε τις οικογένειές μας. Δεν έχουμε τόσα πράγματα. Δόξα τον Κύριο, αλληλούια. Δεν μας λείπει τίποτα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Όταν έγινε λοιπόν η μέρα, φώναξε τους μαθητές αυτούς, μετά από προσευχή, μετά από επικοινωνία με τον Πατέρα,
Γιατί είπε, πολλές φορές έχει πει ότι ό,τι μου έδωσε ο πατήρ, αυτά λαλώ προς εσάς. Και ξέρω, λέει, ότι οι λόγοι αυτού, τι είναι οι λόγοι αυτού? Ζωή αιώνιος. Και λέει ο Παύλος, ζωή είναι αιώνιον, έδωσε εις εμάς ο πατήρ. Και η ζωή αυτή είναι το Υιό αυτού, Ιησού Χριστό, τον οποίο εσύ πιστεύεις σήμερα. Αυτός είναι ο αληθινός Θεός και η ζωή αιώνιος. Ιωάννη ε19. Και μετά τι λέει στο 20? Τεκνία, φυλάξατε αυτούς από τον ειδόλο. Τώρα θα είναι κάποιες γιορτές, έρχονται το 15 Αύγουστο. Μην παρασυρθείς και έρθει η γειτόνισσα και σου λέει τα δικά της ή ο γείτονας, με σοφία Θεού. Σοφία και σύνεση. Όλα αυτά που λέει, γνώση, πίστη, ιάματα, θαύματα, προφητείες, πρέπει να τα έχουμε αυτά. Διάκριση πνευμάτων. Τα χαρίσματα, τα Αγίου Πνεύματος. Είδη γλωσσών, ερμηνεία γλωσσών. Σοφία, διάκριση. Να ξέρουμε να απαντάμε. Και αν δεν ξέρουμε τι να πούμε, καλύτερα να μην λέμε τίποτα. Ας ακούμε και να λέμε, Κύριε, τι να πω, δεν ξέρω, βοήθησέ με. Δύο πράγματα εδώ. Το πρώτο είναι ότι ο Κύριος δεν φιδόταν του χρόνου, γονάτιζε και προσευχόταν. Και σε εμάς έδωσε παράδειγμα σε αυτό. Το δεύτερο είναι ότι αυτή που εξέλεξε και τον Ιούδα, ξέρω, λέει, σε ένα σημείο που σε κάλεσε. Τι λέει για αυτόν? Ώστις έγινε προδότης. Όταν κάλεσε τον Ιούδα, δεν τον κάλεσε για να γίνει προδότης. Σας το λέω αυτό, μήπως δεν το ξέρει κάποιος και τον ρωτήσουν ότι κάλεσε τον Ιούδα για να τον προδώσει. Τον Ιούδα λέει, ξέρω ποιον κάλεσα. Δεν ήταν άνθρωπος αγνός που διάβαζε τις γραφές και περίμενε και αυτός τον Μεσσία. Τώρα πώς εξέπεσε και αυτά είναι άλλο θέμα. Θα προχωρήσουμε ένα γρήγορο θεματάκι που θέλω να δούμε για τους μαθητές ακόμα από την 934 σελίδα και πιστεύω θα τελειώσουμε με αυτό το κομμάτι. Θα μας πάρει λίγο ο χρόνος. Να δούμε τώρα άλλες κλήσεις εδώ μαθητών. Στο 35 δάφιο 934 σελίδα που είναι το α κεφάλαιο Ιωάννη. Είναι Παύρον, λέει, ίστατο Ιωάννης και δύο εκ των μαθητών αυτού. Και εμβλέψασε στον Ιησού περιπατούντα, λέγει, ιδού ο αμνός του Θεού. Και άκουσαν αυτόν οι δύο μαθητές λαλούντα και ακολούθησαν τον Ιησούν. Στραφείς δε ο Ιησούς και ειδών αυτούς ακολουθούντας, λέγει προς αυτούς, τι ζητείτε? Οι δε είπαν προς αυτόν, Ραβί, το οποίο ερμηνευόμενον λέγεται διδάσκαλε, πού μένεις? Λέγει προς αυτούς, έλθετε και είδετε. Ήλθον λοιπόν και είδον που μένει και έμειναν παρά αυτό την ημέραν εκείνη. Η δε ώρα είτε ως δεκάτη. Είτε ο Ανδρέας, ο αδελφός του Σίμωνος, Πέτρου, εις εκ των δύο ήττες άκουσαν περί αυτού παρά του Ιωάννου και ακολούθησαν αυτόν. Μέχρι εκεί. Ο Ιωάννης έχει συστήσει τον Κύριο σε όλο τον κόσμο και μερικοί από τους μαθητές του Χριστού ήταν πρώτα μαθητές του Ιωάννη. Και μόλις είδε τον Ιησού περιπατούντα, σε ένα σημείο τώρα εδώ, λέγει «Ιδού ο αμνός του Θεού». Οι δύο μαθητές ήταν ο Ανδρέας ο Πρωτόκλητος και ο αδελφός του Σίμωνος Πέτρου, ήτουν εσήκουσαν περί αυτού και ακολούθησαν αυτόν. Έλθετε, λέει, και είδετε, λέει, που λέει, Ραβί, λέει, πού μένεις? Έχεις ρωτήσει τον Χριστό σήμερα που μένει? Πού μένει ο Χριστός σήμερα, αν σε ρωτήσει κάποιος? Εγώ κατοικώ εν υψηλής και εν αγίης τόπης, αλλά σου συντετριμένου την καρδία και σου ταπεινού το πνεύμα. Για να ζωοποιώ το πνεύμα του ταπεινού και να γιατρέψω τη συντετριμένη καρδιά. Εκεί μένει ο Χριστός. Πού? Στην καρδιά σου. Πού μένεις, Κύριε? Και αν δεν αισθάνεσαι δύναμη και την παρουσία του Θεού, να τη ζητήσεις. Σου δίνει το δικαίωμα να πας κοντά του. Πιο κοντά του θα πας. Όπως πήγανε εδώ οι μάθητες. Λοιπόν, πήγανε λοιπόν και μείνανε εκεί. Ο ένας ήταν ο Ανδρέας από τους δύο. Ο άλλος δεν μας αναφέρει, αλλά εγώ πιστεύω ήταν ο Ιωάννης. Ούτως βρίσκει τον αδελφό αυτού Σίμωνα 42 και λέει βρήκαμε το Μεσσία
το οποίο μεθερμηνευόμενο είναι ο Χριστός και έφερε αυτόν προς τον Ιησούν. Ωραίο μάθημα, Ένα βράδυ άμα μείνεις με τον Χριστό, θα καταλάβεις ότι αυτός είναι ο Μεσσίας. Ένα βράδυ. Αφιερώσου ένα βράδυ. Μη σκέφτεσαι τίποτα. Ούτε τα έξοδα, ούτε τις διακοπές, ούτε τις φωτιές, ούτε τα προβλήματα. Αφιερώσου όσο μπορείς στο Λόγο του Θεού και στην προσευχή. Και τι θα καταλάβεις? Ότι ο Χριστός είναι ο Υιός του Θεού, είναι ο Μεσσίας. Είναι ο σωτήρας σου. Είναι ο σωτήρας του κόσμου. Και αν δεν έχεις σωθεί, θα σωθείς. Γιατί δεν θέλω, λέει, απολέσει δεν εξ αυτόν, αφού είσαι πρόβατο. Αν έρχεσαι στην εκκλησία και νομίζεις ότι δεν έχεις σωθεί ακόμα, θα σωθείς. Πάνω ότι μου έδωσε ο πατήρ, εις με θέλει ελθεί. Και τι λέει στο 17, 2 τα δέλτα, και τον ερχόμενο προς εμέ δεν θέλω εκβάλει έξω. Δεν θα σε πετάξει έξω ο Χριστός. Πήγαινε στον Ιησού σήμερα. Σήμερα, τώρα. Και εδώ που είσαι. Εδώ είναι ο Κύριος ανάμεσά μας. Πώς ξέρεις, αδερφέ, ότι είναι ανάμεσά μας? Το λες δια Πνεύματος Αγίου? Το λέω γιατί και δεν είναι δια Πνεύματος και γιατί το πιστεύω. Και εσύ το πιστεύεις ότι έχει αναστηθεί ο Χριστός? Χριστός Ανέστη. Είναι Αύγουστος και εμείς τι λέμε στην εκκλησία? Χριστός Ανέστη, αδερφοί. Αν έχει αναστηθεί, πού είναι? Στην καρδιά σου είναι. Και εδώ πέρα μέσα είναι. Σου έχει δώσει το Πνεύμα του Άγιο. Και αν δεν το έχεις, θα το ζητήσεις, θα το λάβεις. Σήμερα θα το λάβεις. Σήμερα θα λάβεις θεραπεία, όχι αύριο. Σήμερα, λέει, αν ακούσω τη φωνή, μη σκλήρινω την καρδιά μου. Σκλήρινω την καρδιά μου είναι και το άλλο. Δεν είναι μόνο ότι εντάξει, κάτι μας είπες τώρα, κάτι μας είπες. Όχι. Είναι σήμερα, πρέπει να εμπειρευθώ το Θεό. Να πω, Κύριε, θέλω να φύγω από την εκκλησία θεραπευμένος. Θέλω να φύγω από την εκκλησία με το αίτημά μου. Θέλω να πάω σπίτι μου και να δω τα παιδιά μου να σώζονται. Τη γυναίκα μου, τον άντρα μου να σώζονται. Αυτό είναι το αίτημά μας. Δεν έχουμε άλλα αιτήματα. Δεν έχουμε αίτημα να πληρώσουμε τη ΔΕΗ και τους λογαριασμούς. Θα έχει κανονίσει όλα ο Κύριος. Και αν κάποιος πάσχει οικονομικά, θα έρθει ο Κύριος και θα τον βοηθήσει. Αγαπητοί αδερφοί, τι να πω, είναι τόσα πολλά. Ένα τελευταίο κομμάτι μόνο να πω, το οποίο μου κάνει φοβερή εντύπωση. Την επαύριον, λέει, στο 44 ο Ιησούς θέλησε να εξέλθει στη Γαλιλαία και βρίσκει το Φίλιππα και του λέει ακολούθαμε. Ήταν ο Φίλιππος από Βεσσαϊδά, πόλεως Ανδρέου και Πέτρου, και βρίσκει τον Ναθαναήλ στο 46 και λέει εκείνον τον οποίον έγραψε ο Μωυσής τον νόμο και οι προφήτες. Να το! Αυτό που λέγαμε. Τι κάνανε οι μαθητές, αγαπητοί αδερφοί, που περιμέναν τον Χριστό όπως εμείς σήμερα? Διαβάζανε τον νόμο και τους προφήτες. Και ξέρανε ότι θα έρθει ο Μεσσίας, γιατί μετράγανε και τα χρόνια. Τα λέγε ο Δανιήλ, τα λέγανε οι προφήτες. Πρέπει να είναι η εποχή που θα έρθει ο Μεσσίας. Και τι του λέει τώρα του Ναθαναήλ? Εκείνον τον οποίον έγραψε ο Μωυσής στον νόμο και στους προφήτες βρήκαμε. Ιησούν τον Υιόν του Ιωσήφ τον από Ναζαρέτ. Τόσο απλά το βρήκαμε. Μα ήταν τόσο εύκολο να το βρεις. Τον βρήκαμε. Και αν δεν τον βρήκες, θα σε βρει αυτός. Αν δεν τον έχεις βρει, θα σε βρει, αγαπητέ μου. Αν είσαι πρόβατο Χριστός, θα σε βρει όπου και να είσαι. Δεν μπορείς να κρυφτείς από τον Κύριο των δυνάμεων. Γιατί σε αγαπάει. Ακόμα και να ντρέπεσαι, θα έρθει να σε βρει. Θα σε βγάλει από τα διέξοδα. Θα σε βγάλει από το σκοτάδι. Θα σε βγάλει από την κατάθλιψη. Θα σε βγάλει από το πρόβλημα. Γιατί αυτός βλέπει και στο σκοτάδι. Και το λέει και ο ίδιος. Το σκοτάδι, λέει, για μένα είναι φως. Τα πάντα, λέει, βλέπω. Τα πάντα είναι γυμνά και τετραχυλισμένα. Στο δέλτα κεφάλαιο. Εβραίος 12. Έτσι. Ο λόγος του Θεού είναι ζών και ενεργός. Τα πάντα. Δεν υπάρχει κάτι που να μην βλέπει. Γιατί γύρισε ο Ναθαναήλ και του λέει, εκ Ναζαρέτ, λέει, δύναται να προέλθει τι αγαθόν? Ένα σημείο τώρα εδώ που πρέπει να το κοιτάξουμε και αυτό. Πού ζούσες, Χριστέ μου? Χριστέ μου, πού ζούσες? Σε μια πόλη κακοποιών? Σε μια πόλη ληστών? Σε μια πόλη κλεφτών? Σε μια πόλη πονηρών ανθρώπων? Αυτό το συμπέρασμα βγάζω εγώ διαβάζοντας αυτό. Ότι ο Χριστός στη Ναζαρέτ που ζούσε ανάμεσα σε πονηρούς ανθρώπους.
Και πώς φάνηκε μετά αυτό? Εκεί όταν πήγε δεν μπορούσε να κάνει θαύματα, λέει, γιατί δεν επίστευαν σε αυτόν. Και είπε εκείνο το περιβόητο, βέβαια, το οποίο ισχύει μέχρι σήμερα, ότι ουδής προφήτης είναι δεκτός εν την πατρίδα αυτού. Και όχι μόνο αυτό, τον πήραν να το πετάξουν και από ένα βουνό. Του λέει λοιπόν ο Φίλιππος, έργου και ιδέα. Αν ευαγγελίζεις κανέναν άνθρωπο δικό σου, γιατί εγώ κάνω αυτό που λέει εδώ ακριβώς, έλα να δεις. Τι να δει, να δει αν πραγματικά ο λόγος του Θεού λαλείται όπως πρέπει και αν πραγματικά υπάρχει Πνεύμα Θεού. Έλα να δεις. Μιλάει ο Θεός, μιλάει. Με προφήτες, με χαρίσματα, με το λόγο, με διακονίες, με ενεργήματα, με θαύματα, με θεραπείες. Με όλα μιλάει ο Χριστός. Με τη φύση. Βγαίνεις έξω και σου μιλάει, με τα τζιτζίκια. Ακούς τα τζιτζίκια και σου μιλάνε. Και ηρεμεί το κεφάλι σου. Το ξέρετε ότι οι άνθρωποι βάζουν ήχους τζιτζικιών για να ηρεμήσει η ψυχική τους κατάσταση. Βέβαια. Τα πάντα εν σοφία επίσης ο Δημιουργός. Τα πάντα. Έτσι λοιπόν, αυτό μόνο θα πούμε. Και του λέει λοιπόν, ιδού αληθώς Ισραηλίτης, λέει, στον οποίο δόλος δεν υπάρχει. Και εδώ λοιπόν ο Ναθαναήλ του λέει, από πού με γνωρίζεις? Πώς δεν με γιγνώσκεις? Πριν ο Φίλιππος σε φωνάξει, υποκάτω της οικήν είδον σε. Ο ένας σε μια πόλη, ο άλλος στην εξοχή, στην Κανά που ήτανε. Πού με είδες, σου λέει εσύ, που κάτω από μια σική? Πραγματικά ήτανε κάτω από μια σική. Τι έκανε ο άνθρωπος? Μπορεί να διάβασε, να ξεκουραζότανε. Να είχε το λόγο του Θεού και να διάβαζε. Και τότε του γύρισε και του λέει, Ραβί, σύ είσαι ο Υιός του Θεού, σύ είσαι ο βασιλεύς του Ισραήλ. Για αυτό το μικρό πραγματάκι, για αυτό το τόσο, αναγνώρισες ότι εγώ είμαι ο Μεσσίας? Μεγαλύτερα, του λέει, παρακάτω θέλεις ειδεί. Από το νουν θέλετε ειδεί των ουρανών ανεωγμένων και τους αγγέλους του Θεού αναβαίνοντας και καταβαίνοντας επί των ιών του άνθρωπου. Αγαπητοί μου αδερφοί, τα πάντα είναι δυνατά εις τον Θεό και εις το πιστεύοντα. Αρκεί να μην ξεχνάμε ποιος μας έχει καλέσει. Βλέπουμε έξω τι γίνεται. Μη σε επηρεάζει τίποτα. Εστίασε στο Λόγο του Θεού, να έρχεσαι εκκλησία όποτε μπορείς και να ζητάς το Πνεύμα του Άγιο να σε πληρώνει, να σε γεμίζει, να έχεις χαρά μέσα σου, να έχεις ειρήνη, να έχεις καρπό, να φέρεις και καρπό χιλίων ομολογούντων το όνομα αυτού. Να σε βλέπουν οι ανθρώποι έξω και να χαίρονται, όχι να λένε πάει η εκκλησία αυτός, μα δεν βλέπεις κατσούφις είναι. Χαίρετε εν Κυρίω πάντοτε και πάλι θέλω πει χαίρετε. Αμήν.